Είμαι η Heather Mitchell, 32 ετών, και πάντα πίστευα ότι η οικογενειακή υποστήριξη πρέπει να είναι ανεφόρον. Την περασμένη εβδομάδα, οι γονείς μου έδωσαν στον αδελφό μου Κάιλ προκαταβολή $90,000 για το νέο του σπίτι. Πριν από χρόνια, όταν ζήτησα βοήθεια για την αγορά του διαμερίσματός μου, αρνήθηκαν επειδή ήμουν πολύ φιλόδοξη για γυναίκα και έπρεπε να επικεντρωθώ στην εξέβρεση συζύγου. Το πραγματικό κτύπημα, εξακολουθούσαν να περιμένουν να συνεχίσω να τους υποστηρίζω οικονομικά κάθε μήνα. Δεν είχαν ιδέα ότι είχα ήδη βρει το δικό μου δρόμο προς την επιτυχία. Πριν βουτήξω στην ιστορία μου, πείτε μου από που παρακολουθείτε στα σχόλια και μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουμπί της εγγραφής αν θέλετε περισσότερες πραγματικές οικογενειακές ιστορίες σαν τη δική μου. Μεγαλώνοντας στο Lansing του Μίσιγκαν, η μεσοαστική γειτονιά μας ήταν γεμάτη με παρόμοιες οικογένειες. Ο μπαμπάς δούλευε. Η μαμά έμενε στο σπίτι και τα παιδιά ακολουθούσαν την αναμενόμενη πορεία τους. Ο πατέρας μου Ρίτσαρντ εργαζόταν ως προϊστάμενος παραγωγής εργοστάσια αυτοκινήτων, ενώ η μητέρα μου Ντόραθι διαχειριζόταν τον οικοκυριό μας με στρατιωτική ακρίβεια. Από την αρχή, η ρόλη μας ήταν σαφώς καθορισμένη από τις προσδοκίες των δύο φίλων, τις οποίες δεν κατάλαβα πλήρως μέχρι να μεγαλώσω. Οι πρώτες μου αναμνήσεις περιλαμβάνουν τον αδελφό μου Κάιλ να παίρνει το πρώτο του γάντι του baseball σε ηλικία 5 ετών, ενώ ο πατέρας μου περνούσε τα Σαββατοκύριακα μαθαίνοντάς του να ρίχνει. Όταν ζήτησα να συμμετάσχω, η μητέρα μου με κατεύθυνε απαλά προς τις κούκλες μου, λέγοντας: «Γλυκιά μου, το baseball είναι για τα αγόρια. Γιατί δεν με βοηθάς να ψήσω μπισκότα αντί γι' αυτό?» Αυτό το μοτίβο συνεχίστηκε καθ' όλη τη διάρκεια της παιδικής μας ηλικίας. Ο Κάιλ ενθαρρυνόταν να συμμετέχει σε αθλητικές ομάδες, να παίρνει ρίσκα και να σκέφτεται τη μελλοντική του καριέρα. Ενώ εμένα με έσπροχνε διακριτικά προδραστηριότητες που θα με έκαναν μια μέρα καλή σύζυγο. Η ηρωνία ήταν ότι οι ακαδημαϊκές σπουδές μου ήρθαν φυσικά. Μέχρι την τρίτη δημοτικού, διάβαζα σε επίπεδο έκτης δημοτικού. Οι δάσκαλοι μου έλεγαν συχνά στους γονείς μου ότι είχα εξαιρετικές δυνατότητες, προτείνοντας προηγμένα προγράμματα και εξωσχολικές δραστηριότητες για να καλλιεργήσουν τις ικανότητές μου. Οι γονείς μου χαμογελούσαν ευγενικά στις συσκέψεις γονέων και δασκάλων, αλλά αυτές οι συστάσεις σπάνια μεταφράζονταν σε πράξεις. Αντίθετα, όταν οι έλεγχοι έβγαζαν άριστα, ο πατέρας μου με τίναζε στα μαλλιά και μου έλεγε: «Τα έξυπνα κορίτσια δυσκολεύονται να βρουν σύζυγο, Heather. Στα αγόρια δεν αρέσει να νιώθουν ηλίθια». Παρόλα αυτά, συνέχισα να διαπρέπω στο σχολείο. Εντάχθηκα στη λέσχη διαλόγου και στο λύκειο παρά τις ανησυχίες της μητέρας μου ότι θα με έκανε πολύ εριστική και άρχισα να γράφω για τη σχολική εφημερίδα. Η καθηγήτρια Αγγλικών μου, η κυρία Κάμπελ, έγινε η σιωπηλή υπερμαχός μου, μένοντας μετά το σχολείο για να με βοηθήσει με τις αιτήσεις για το κολέγιο και τα δοκίμια για υποτροφίες. Ήταν ο πρώτος άνθρωπος που μου είπε ποτέ ότι η φιλοδοξία μου ήταν πλεονέκτημα και όχι βάρος. Όταν έφτασαν οι επιστολές αποδοχής στο κολέγιο, ο ενθουσιασμός μου για την εισαγωγή μου στο Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν με μερική υποτροφία μετριάστηκε από τη χλιαρή απάντηση των γονιών μου. «Είναι τόσο μακριά», ανησυχούσε η μητέρα μου. «Και 4 χρόνια είναι πολύς καιρός για να αναβάλεις τη δημιουργία οικογένειας». Εν τω μεταξύ, η αποδοχή του Κάιλ σε ένα πολιτιακό κολέγιο με υποτροφία baseball γιορτάστηκε με ένα μπάρμπεκου στην αυλή. Η οικονομική ανισότητα έγινε σαφής όταν οι γονείς μου με έβαλαν κάτω για να μου εξηγήσουν ότι ενώ αυτοί θα κάλυπταν τα υπόλοιπα δίδακτρα του Κάιλ, εγώ θα έπρεπε να πάρω φοιτητικό δάνειο για ομικρον με τόνο τι δεν κάλυπτε η υποτροφία μου. «Ο Κάιλ πρέπει να επικεντρωθεί στο baseball χωρίς να ανησυχεί για τα χρήματα», εξήγησε ο πατέρας μου. «Εξάλλου, είσαι τόσο ανεξάρτητη, Heather. Ξέρουμε ότι μπορείς να τα καταφέρεις και τα κατάφερα». Δούλευα 20 ώρες εβδομαδιαίως στο βιβλιοπωλείο της Πανεπιστημιούπολης, ενώ διατηρούσα μέσο όρο 3-9. Πραγματοποιούσα πρακτική άσκηση τα καλοκαίρια σε τοπικές εταιρείες marketing αντί να γυρίζω σπίτι, εν μέρει για να φτιάξω το βιογραφικό μου και εν μέρει για να αποφύγω τις συνεχείς ερωτήσεις για το αν είχα γνωρίσει κανένα καλό αγόρι στο σχολείο. Μέχρι την αποφοίτησή μου, είχα προτάσεις για δουλειά από 3 διαφορετικές εταιρείες marketing, ενώ ο Κάιλ ακόμα προσπαθούσε να βρει την ειδικότητά του. Δέχτηκα μια θέση σε ένα μικρό πρακτορείο του Σικάγο, ανυπόμονη να αποδείξω την αξία μου σε μια μεγαλύτερη πόλη. Εκείνα τα πρώτα χρόνια ήταν εξαντλητικά, με 60 ώρες εργασίας την εβδομάδα, ζώντας με 2 συγκάτοικους για να εξοικονομήσω χρήματα και πληρώνοντας φοιτητικά δάνεια που έφταναν σχεδόν τα $50,000. Εν τω μεταξύ, ο Κάιλ αποφοίτησε και πήγαινε από δουλειά σε δουλειά, βρίσκοντας τελικά μια αξιοπρεπή θέση ως αντιπρόσωπος πωλήσεων σε μια εταιρεία αθλητικών ειδών στο Μίσιγκαν. Παρά τις διαφορετικές μας πορείες, ο Κάιλ και εγώ διατηρούσαμε στενή σχέση. Ποτέ δεν φάνηκε να παρατηρεί ή να αναγνωρίζει τη διαφορετική μεταχείριση των γονιών μας, αλλά επίσης ποτέ δεν με έκανε να νιώθω ότι δεν αξίζω τίποτα. Μιλούσαμε εβδομαδιαία, ανταλλάσσοντας ιστορίες από τη δουλειά και ενημερώσεις για τη ζωή μου. Όταν γνώρισε την Τζέσικα πριν από 3 χρόνια, χάρηκα ειλικρινά για αυτόν. Ήταν ευγενική, ισορροπημένη και έφερε σταθερότητα στην κάπως άσκοπη προσέγγιση του στη ζωή. Καθώς η καριέρα μου προχωρούσε, ανέβηκα γρήγορα στην εταιρεία, και τελικά έγινα ανώτερος τέλεχος marketing με μια ομάδα κάτω από εμένα. Η οικονομική μου κατάσταση σταθεροποιήθηκε και επιτέλους μπόρεσα να αναπνεύσω πιο εύκολα. Περίπου εκείνη την εποχή, πριν από 3 χρόνια, ο πατέρας μου έπαθε την πρώτη του καρδιακή προσβολή. Οι ιατρικοί λογαριασμοί ήταν σημαντικοί, ακόμη και με ασφάλιση, και οι αποταμιεύσεις τους δεν επαρκούσαν. Χωρίς δισταγμό,
επενέβηκα για να βοηθήσω, στέλνοντας τους $2.000 μηνιαίως για να καλύψουν τα ιατρικά έξοδα και τους λογαριασμούς του νοικοκυριού που δεν μπορούσαν να διαχειριστούν με το μειωμένο εισόδημά τους. Ποτέ δεν σκέφτηκα αυτά τα χρήματα μόνος μου. Ήταν οι γονείς μου, και παρά τις διαφορές μας, τους αγαπούσα και ήθελα να διασφαλίσω ότι θα τους φρόντιζαν. Ο Κάιλ συνεισέφερε μικρομετών ό,τι μπορούσε, αλλά με το χαμηλότερο μισθό του και την ενθάρρυνση των γονιών του να αποταμιεύσει για το μέλλον του, η βοήθειά του ήταν ελάχιστη. Δεν με πείραζε να υπομισθώ το μεγαλύτερο βάρος. Ήμουν περήφανη που η φιλοδοξία μου με είχε φέρει σε θέση να βοηθήσω την οικογένειά μου όταν το χρειαζόταν. Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι η οικονομική μου βοήθεια θα γινόταν προσδοκία και όχι χειρονομία καλής θέλησης κατά τη διάρκεια μιας κρίσης, καθώς ο πατέρας μου ανάρωνε και επέστρεφε σε εργασία μερικής απασχόλησης. Οι αφηγήσεις μετατοπίστηκαν από το «Είμαστε ευγνώμονες για τη βοήθειά σας σε αυτή τη δύσκολη στιγμή» στο «Προσαρμόσαμε τον προϋπολογισμό μας ώστε να συμπεριλάβουμε τη μηνιαία συνεισφορά σας». Η οικονομική μου υποστήριξη είχε ενσωματωθεί στον τρόπο ζωής τους, όχι ως προσωρινή βοήθεια, αλλά ως μόνιμη ρύθμιση. Τον περασμένο μήνα, ο Κάιλ μου τηλεφώνησε, ξεχυλίζοντας από ενθουσιασμό. Η Τζες είπε ναι, μου ανακοίνωσε. Αφού έβγαινα μαζί για 3 χρόνια, της είχε κάνει πρόταση γάμου και σχεδίαζαν γάμο για την επόμενη άνοιξη. Ήμουν ενθουσιασμένος για αυτούς. Η Τζέσικα ήταν υπέροχη και συμπλήρωναν ο ένας τον άλλον τέλεια. Μια εβδομάδα αργότερα, τηλεφώνησε ξανά για να μοιραστεί μαζί μου ότι είχαν αρχίσει να ψάχνουν για σπίτι. Τίποτα πολύ φανταχτερό, εξήγησε, αλλά με το γάμο να πλησιάζει, σκεφτήκαμε ότι είναι πιο λογικό να επενδύσουμε σε ένα σπίτι από το να συνεχίσουμε να νοικιάζουμε. Το συνεχάρηκα. Υπολογίζοντας νοερά τι θα μπορούσα να αντέξω οικονομικά να τους δώσω ως γαμήλιο δώρο και ταυτόχρονα να παραμείνω σε τροχιά με τους δικούς μου οικονομικούς στόχους. Πρόσφατα είχα αρχίσει να σκέφτομαι την αγορά ενός μεγαλύτερου διαμερίσματος, καθώς το σημερινό μου διαμέρισμα με ένα υπνοδωμάτιο αισθανόταν όλο και πιο στενάχωρο μετά από 5 χρόνια. Η αγορά ακινήτων στο Σικάγο ήταν ανταγωνιστική, και είχα κάνει επιμελώς οικονομίες, αλλά πήγα ακόμη περίπου 1 χρόνο από το να έχω αρκετά χρήματα για προκαταβολή σε κάτι σημαντικά καλύτερο. 2 εβδομάδες μετά την ανακοίνωση των αραβώνων του Κάιλ, οι γονείς μας κάλεσαν και τους 2 στο σπίτι για ένα εορταστικό δείπνο. Έκανα το 3ωρο ταξίδι από το Σικάγο στο Λάνσινγκ μετά τη δουλειά την Παρασκευή, και φτάνοντας βρήκα τη μητέρα μου να ετοιμάζει το αγαπημένο γεύμα του Κάιλ, ψητό κατσαρόλας με όλα τα συνοδευτικά. Το τραπέζι ήταν διακοσμημένο με ένα πανό με συγχαρητήρια και ένα μπουκάλι σαμπάνια παγωνιζόταν στο ψυγείο. Καθ' όλη τη διάρκεια του δείπνου, οι γονείς μου δεν σταματούσαν να μιλούν για τα σχέδια του γάμου και το μέλλον του Κάιλ και της Τζέσικα. Η μητέρα μου είχε ήδη κοιτάξει φορέματα για τη μητέρα του γαμπρού, και ο πατέρας μου συζητούσε με τον Κάιλ πιθανές τοποθεσίες. Εγώ συνέβαλα στη συζήτηση όταν μπορούσα, μοιράζοντας ιδέες για φωτογράφους και κέτερινγκ που γνώριζα μέσω των διασυνδέσεών μου στο μάρκετινγκ. Μετά το επιδόρπιο, ο πατέρας μου καθάρισε το λαιμό του και σήκωσε το ποτήρι του. Έχουμε άλλη μια ανακοίνωση, είπε, κοιτάζοντας περήφανα τον Κάιλ. Η μητέρα σου και εγώ αποφασίσαμε να βοηθήσουμε εσένα και την Τζέσικα να ξεκινήσετε τη νέα σας ζωή μαζί. Σας δίνουμε $90.000 για την προκαταβολή του σπιτιού σας. Τα μάτια του Κάιλ άνοιξαν. Μιλάτε σοβαρά, μπαμπά, αυτό είναι απίστευτο. Είσαι σίγουρος ότι μπορείς να το αντέξεις οικονομικά αυτό? Η μητέρα μου πλησίασε για να του χαϊδέψει το χέρι. Κάνουμε οικονομίες γι' αυτό εδώ και χρόνια, γλυκέ μου. Πάντα σχεδιάζαμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας όταν έρθει η ώρα. Οι λέξεις με χτύπησαν σαν φυσικό χτύπημα. Το χέρι μου πάγωσε στη μέση του ποτηριού μου με το νερό, καθώς επεξεργαζόμουν αυτό που μόλις είχα ακούσει. Χρόνια νωρίτερα, όταν αγόραζα το διαμέρισμα που είχα αγοράσει, είχα ζητήσει από τους γονείς μου αν θα μπορούσα να βοηθήσουμε την προκαταβολή. Δεν περίμενα $90.000. Ακόμα και $10.000 θα είχαν κάνει σημαντική διαφορά. Η απάντησή τους τότε ήταν ξεκάθαρη. Χέδερ, είχε πει ο πατέρας μου με ένα ελαφρύ συνοφρίωμα, επέλεξες αυτή τη φιλόδοξη καριέρα και μετακόμισες σε μια ακριβή πόλη. Αυτή είναι δική σου επιλογή, αλλά δεν μπορούμε να την επιδοτήσουμε. Εξάλλου, είσαι μόνο εσύ, δεν είναι σαν να πρόκειται να εγκατασταθείς με μια οικογένεια. Όταν βρεις έναν σύζυγο που θα μπορεί να σε συντηρεί σωστά, τότε δεν θα χρειάζεται να ανησυχείς για την αγορά ακινήτου από μόνη σου. Η μητέρα μου είχε κουνήσει το κεφάλι της συμφωνώντας. Ειλικρινά, γλυκιά μου, ανησυχούμε λίγο για το πόσο επικεντρωμένη είσαι στην καριέρα σου. Οι γυναίκες στην ηλικία σου θα έπρεπε να σκέφτονται το γάμο και τα παιδιά πριν να είναι πολύ αργά. Αυτή η αιμονή με την αναρρίχηση στην εταιρική σκάλα δεν είναι υγιής. Είχα φύγει από εκείνη τη συζήτηση νιώθοντας πληγωμένη και χωρίς υποστήριξη, αλλά αποφασισμένη να τα καταφέρω μόνη μου. Ανέλαβα ανεξάρτητες εργασίες τα Σαββατοκύριακα, μείωσα ακόμη περισσότερο τον ήδη σφιχτό προϋπολογισμό μου και τελικά μάζεψα αρκετά χρήματα για μια μικρή προκαταβολή για το μικρό μου διαμέρισμα. Αυτό σήμαινε άλλα 3 χρόνια επιθετικών πληρωμών του φοιτητικού δανείου και αναβολή όλων των σημαντικών διακοπών. Πολυτέλειων, αλλά τα κατάφερα μόνη μου και τώρα, ήταν εδώ, ανακοινώνοντας τυχαία ένα δώρο στον Κάιλ που ήταν μεγαλύτερο από τον ετήσιο μισθό μου. Η σαμπάνια είχε ξαφνικά πικρή γεύση στο στόμα μου. Αυτό είναι πραγματικά γενναιόδωρο, κατάφερα να πω, με τη φωνή μου σφιγμένη. Είμαι σίγουρη ότι θα τους βοηθήσει να κάνουν ένα καλό ξεκίνημα. Ο Κάιλ, προς τιμήν του, φάνηκε ξαφνικά να συνειδητοποιεί τις συνέπειες.
Με κοίταξε με αβεβαιότητα. Είναι απίστευτα γενναιόδωρο, αλλά η Χέδερ δεν ζήτησε βοήθεια όταν αγόρασε το σπίτι της, ο πατέρας μου κούνησε απορριπτικά το χέρι του. Αυτό ήταν διαφορετικό. Η Χέδερ ήταν ανήπαντρη και ζούσε στο Σικάγο από επιλογή. Εσύ ξεκινάς οικογένεια. Εξάλλου, τα πάει μια χαρά τώρα. Κοίτα πόσο καλά τα πάει στην καριέρα της. Δεν χρειαζόταν τη βοήθειά μας. Εγώ τη χρειαζόμουν τότε, είπα ήσυχα. Μην μπορώντας να σιωπήσω άλλο. Ζήτησα βοήθεια και εσείς μου είπατε ότι ήμουν πολύ φιλόδοξη και ότι έπρεπε να επικεντρωθώ στην εξέβρεση συζύγου ανταυτού. Μια άβολη σιωπή έπεσε πάνω στο τραπέζι. Η μητέρα μου έπαιζε με τη χαρτοπετσέτα της. Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς αυτό που είπαμε, Χέδερ. Απλώς σκεφτήκαμε ότι οι προτεραιότητές σου ήταν ασυνήθιστες για μια νεαρή γυναίκα. Η προτεραιότητά μου ήταν η δημιουργία οικονομικής ασφάλειας, μαμά. Ακριβώς όπως κάνει τώρα ο Κάιλ. Η διαφορά είναι ότι έπρεπε να το κάνω εντελώς μόνη μου, ενώ δούλευα με πλήρη απασχόληση και πλήρωνα φοιτητικά δάνεια που δεν είχε ο Κάιλ. Η έκφραση του πατέρα μου σκλήρινε. Το κάνεις να αφορά εσένα, ενώ θα έπρεπε να γιορτάζουμε τον αραβώνα του αδελφού σου. Δεν πρόκειται για διαγωνισμό, Χέδερ. Μετά το δείπνο, ο Κάιλ με βρήκε στην πίσω βεράντα, όπου είχα πάει να μαζευτώ. Λυπάμαι, είπε ήσυχα. Δεν ήξερα ότι θα αρνούνταν να σε βοηθήσουν με το διαμέρισμά σου, κούνησα το κεφάλι μου. Δεν φταίς εσύ, Κάιλ. Και δεν σου ζηλεύω τα χρήματα. Απλώς εύχομαι να εκτιμούσαν τις επιλογές και τις φιλοδοξίες μου με τον ίδιο τρόπο που εκτιμούν τις δικές σου. Εκείνος έγνεψε, δείχνοντας να αισθάνεται πραγματικά άβολα. Θα μπορούσα να τους πω ότι δεν τα θέλω. Όχι, είπα αποφασιστικά. Μην το κάνεις αυτό. Θα δημιουργούσε μόνο περισσότερο δράμα και δεν θα άλλαζε τη θεμελιώδη προοπτική τους. Χρησιμοποίησε τα χρήματα για να αγοράσεις ένα υπέροχο σπίτι με την Τζέσικα και να είσαι ευτυχισμένη. Αυτό είναι που έχει σημασία. Αργότερα εκείνο το βράδυ, προσπάθησα να κάνω μια ήρεμη συζήτηση με τους γονείς μου σχετικά με τη διαφορά στην υποστήριξή τους. Δεν πήγε καλά. Πάντα ζήλευε τον αδελφό σου, κατηγόρησε η μητέρα μου. Τον βοηθάμε επειδή κάνει υπεύθυνες επιλογές, παντρεύεται, κάνει οικογένεια. Εσύ για ποιο λόγο θα χρησιμοποιούσες τα χρήματα, ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα μόνο για σένα, πιο ακριβές διακοπές? Θα τα χρησιμοποιούσα ακριβώς για αυτό που τα χρησιμοποιεί ο Κάιλ. Επένδυση σε ακίνητα, δημιουργία μετοχικού κεφαλαίου, εξασφάλιση του μέλλοντός μου, απάντησα, παλεύοντα να κρατήσω τη φωνή μου επίπεδη. Είναι διαφορετικό, επέμεινε ο πατέρας μου. Ο Κάιλ χρειάζεται τη βοήθειά μας. Εσύ, λοιπόν, πάντα επέμενες να κάνεις τα πράγματα με το δικό σου τρόπο. Εμείς απλώς σεβόμαστε την ανεξαρτησία σου. Η συζήτηση έκανε κύκλους μέχρι που τελικά τα παράτησα, αποσυρώμενη στο παιδικό μου δωμάτιο με έναν πονοκέφαλο που σφύριζε και μια καρδιά γεμάτη πόνο. Το επόμενο πρωί, έφυγα νωρίτερα από το προγραμματισμένο, επικαλούμενη επαγγελματικές υποχρεώσεις. Καθώς αγκάλιαζα τους γονείς μου για αποχαιρετισμό, η μητέρα μου υπενθύμησε: μην ξεχάσει να στείλει τα χρήματα για τις συνταγές του μπαμπά αυτό το μήνα. Αυξήθηκαν πάλι, κούνησα βουβά το κεφάλι μου, μπήκα στο αυτοκίνητό μου και επέστρεψα στο Σικάγο. Με το μυαλό μου να τρέχει με σκέψεις που δεν μπορούσα να οργανώσω ακόμα, η επιστροφή στο Σικάγο μου έδωσε άφθονο χρόνο για να σκεφτώ τα μοτίβα που καθόριζαν τη σχέση μου με τους γονείς μου σε όλη μου τη ζωή. Το περιστατικό με την προκαταβολή δεν ήταν ένα μεμονωμένο γεγονός, ήταν απλώς το πιο κραυγαλαίο παράδειγμα μιας ζωής άνησης μεταχείρισης. Το κολέγιο ήταν η πρώτη μεγάλη οικονομική ανισότητα. Ενώ ο Κάιλ λάμβανε πλήρη γονική υποστήριξη για τα δίδακτρα, τη στέγαση, τα γεύματα, ακόμη και τα χρήματα για τα έξοδα, εγώ έκανα ένα σκηνικό με υποτροφίες, δουλειές μερικής απασχόλησης και δάνεια. Όταν αποφοίτησα με σχεδόν $50,000 χρέος, ο πατέρας μου σχολίασε ότι αυτό ήταν καλό κίνητρο για να δουλέψω σκληρά. Ο Κάιλ αποφοίτησε χωρίς χρέη. Στη συνέχεια, υπήρχαν τα ορόσημα. Οι γονείς μου παρακολουθούσαν όλους τους αγώνες baseball του Κάιλ από τη Little League μέχρι το κολέγιο, οδηγώντας ώρες αν χρειαζόταν. Εν τω μεταξύ, έχασαν την αποφοίτησή μου από το κολέγιο επειδή συνέπεσε με έναν από τους αγώνες του Κάιλ στο τουρνουά. Όταν έλαβα την πρώτη μου σημαντική προαγωγή στη δουλειά, η απάντησή τους ήταν ένα γρήγορο: αυτό είναι ωραίο, γλυκιά μου. Προτού αλλάξουν το θέμα στη νέα κοπέλα του Κάιλ, ακόμα και τα δώρα των γιορτών αντανακλούσαν την ανισορροπία. Τα περασμένα Χριστούγεννα, ο Κάιλ έλαβε ένα ακριβό ρολόι που ο πατέρας μου είπε ότι ήταν για επαγγελματικές συναντήσεις, ενώ εγώ έλαβα ένα βιβλίο μαγειρικής με παραδοσιακές οικογενειακές συνταγές, επειδή θα τα χρειαστείς αυτά όταν κάποια στιγμή θα έχεις τη δική σου οικογένεια. Μικρά περιστατικά μεμονωμένα, ίσως, αλλά συλλογικά έδιναν μια σαφή εικόνα. Η πορεία του Κάιλ, παραδοσιακή, προβλέψιμη, ευθυγραμμισμένη με τις προσδοκίες τους, ήταν άξια γιορτής και υποστήριξης. Ο δικός μου δρόμος, φιλόδοξος, αυτοπροσδιοριζόμενος, εστιασμένος στην καριέρα, ήταν στην καλύτερη περίπτωση ανεκτός. Στη χειρότερη περίπτωση αποθαρρυνόταν ενεργά. Η ηρωνία που πραγματικά τσίμπησε ήταν ότι, παρά την άνηση υποστήριξη που μου παρήχαν σε όλη μου τη ζωή, είχα γίνει το οικονομικό δίχτυ ασφαλείας της οικογένειας. Όταν ο πατέρας μου έπαθε καρδιακή προσβολή πριν από 3 χρόνια, οι οικονομίες τους εξαντλήθηκαν γρήγορα από τους ιατρικούς λογαριασμούς.
Η ασφάλεια τους κάλυπτε μεγάλο μέρος των μεγάλων εξόδων, αλλά οι κρατήσεις, τα φάρμακα και το χαμένο εισόδημα κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης του πατέρα μου δημιούργησαν σημαντική οικονομική επιβάρυνση. Χωρίς δισταγμό, ανέλαβα δράση. Ρύθμισα αυτόματες μηνιαίες μεταφορές $2.000 στο λογαριασμό τους, καλύπτοντας τα πάντα, από τα έξοδα συνταγογράφησης μέχρι τους λογαριασμούς κοινής ωφέλειας. Πλήρωσα για τις επισκευές στο σπίτι όταν η στέγη τους είχε διαρροή και ο θερμοσύφωνος τους έπαθε βλάβη. Δημιούργησε ένα ταμείο έκτακτης ανάγκης για αυτούς, στο οποίο θα μπορούσαν να έχουν πρόσβαση αν προέκυπταν απροσδόκητα έξοδα. Συνολικά, είχα συνεισφέρει σχεδόν $70.000 στον οικοκυριό των γονιών μου τα τελευταία 3 χρόνια, σχεδόν όσα είχαν μόλις χαρίσει στον Κάιλ. Ο Κάιλ συνεισέφερε όμικρον με τόνο ότι μπορούσε, συνήθως μερικές εκατοντάδες δολάρια εδώ και εκεί για συγκεκριμένα έξοδα. Οι γονείς μας πάντα τον ευχαριστούσαν αφιδώς για αυτές τις συνεισφορές, ενώ αντιμετώπιζαν τις δικές μου ως αναμενόμενες. Η Χέδερ μπορεί να το αντέξει οικονομικά, έλεγαν. Βγάζει καλά λεφτά στην πόλη. Το γεγονός ότι έβγαζα καλά χρήματα εξαιτίας της ίδιας φιλοδοξίας που είχαν αποθαρρύνει, φαινόταν να μην τους φαίνεται. Αυτό που ήταν πιο απογοητευτικό ήταν η αυξανόμενη συνειδητοποίηση ότι η οικονομική μου υποστήριξη είχε εξελιχθεί από βοήθεια έκτακτης ανάγκης σε υποτιθέμενο μέρος του προϋπολογισμού τους. Η μητέρα μου τηλεφωνούσε τακτικά με ενημερώσεις σχετικά με την αύξηση του κόστους των συνταγών ή τις αναγκαίες επισκευές στο σπίτι, καταλήγοντας πάντα με το «οπότε θα χρειαστούμε λίγο παραπάνω αυτό το μήνα». Ο πατέρας μου μιλούσε για τη συνταξιοδότηση σαν να ήταν δεδομένη η συνεχής υποστήριξή μου, αναφέροντας μια φορά τυχαία ότι σκέφτονταν να αγοράσουν ένα μικρό διαμέρισμα στη Φλόριντα τώρα που ξέρουμε ότι μπορεί να χειριστεί την υποθήκη εδώ. Οι προσδοκίες ήταν ξεκάθαρες. Θα συνέχιζα να παρέχω οικονομική υποστήριξη επαόριστον, ενώ εκείνοι θα κατεύθυναν τους δικούς τους πόρους προς τον Κάιλ. Η φιλοδοξία μου, που κάποτε επικρίθηκε ως μη θηλυκή και περιττή, είχε γίνει βολική για αυτούς. Μια εβδομάδα μετά την αποκάλυψη για την προκαταβολή, συνάντησα τις πιο στενές μου φίλες, τη Μάντισον και την Τέιλορ, για ένα μηνιαίο δείπνο. Και οι δύο είχαν ακούσει κομμάτια της ιστορίας όλα αυτά τα χρόνια και είχαν δει από πρώτο χέρι το τίμημα που μου είχε επιφέρει η αντιμετώπιση της οικογένειάς μου. Πάνω από ζυμαρικά και κρασί, αφηγήθηκα το τελευταίο περιστατικό. Αυτό είναι πέρα για πέρα άδικο, είπε η Μάντισον αποφασιστικά. Είναι χειραγωγικό και σεξιστικό. Σε τιμωρούν επειδή είσαι επιτυχημένη, ενώ ταυτόχρονα επωφελούνται από αυτή την επιτυχία. Η Τέιλορ κούνησε το κεφάλι της συμφωνώντας. Έχεις υπολογίσει ποτέ πόσα τους έχεις δώσει όλα αυτά τα χρόνια σε σύγκριση με αυτά που έχουν δώσει στον Κάιλ? Δεν το είχα κάνει, αλλά κάνοντας τους υπολογισμούς ήταν απογοητευτικό. Μεταξύ της ανισότητας των διδάκτρων του κολεγίου και της συνεχούς μηνιαίας υποστήριξης, είχα ουσιαστικά επιδοτήσει και τους δύο γονείς μου και, έμεσα, τον αδελφό μου. Το δώρο των $90.000 προς τον Κάιλ ήταν απλώς το πιο διαφανές παράδειγμα κεφαλαίων που διοχετεύονταν προς τη δική του κατεύθυνση, ενώ τα δικά μου έρεαν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Ξέρετε τι με θυμώνει περισσότερο, είπα, σπρώχνοντας τα ζυμαρικά μου γύρω από το πιάτο μου. Δεν είναι καν τα ίδια τα χρήματα. Είναι αυτό που αντιπροσωπεύουν. Ποτέ δεν πίστεψαν σε μένα ή δεν εκτίμησαν τις επιλογές μου. Ποτέ δεν είδαν τη φιλοδοξία μου ως κάτι θετικό, κι όμως, είναι απόλυτα ευχαριστημένοι που επωφελούνται από αυτήν. Λοιπόν, τι πρόκειται να κάνεις? Ρώτησε η Μάντισον. Ήταν μια ερώτηση που είχα αποφύγει, αλλά καθισμένη εκεί με τους φίλους μου, η απάντηση φάνηκε ξαφνικά ξεκάθαρη. Νομίζω ότι πρέπει να σταματήσω να το επιτρέπω αυτό. Όσο συνεχίζω να τους υποστηρίζω οικονομικά χωρίς όρια, τίποτα δεν θα αλλάξει. Αυτή θα είναι μια δύσκολη συζήτηση, προειδοποίησε ευγενικά η Τέιλορ. Το ξέρω, αναγνώρισα, αλλά δεν νομίζω ότι έχω πια άλλη επιλογή. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τα χρήματα. Έχει να κάνει με το σεβασμό και την ισότητα. Και έχω αφήσει αυτό το μοτίβο να συνεχιστεί για πάρα πολύ καιρό, καθώς οδηγούσα στο σπίτι εκείνο το βράδυ. Ένιωσα ένα μείγμα άγχους και αποφασιστικότητας. Η σκέψη ότι θα αντιμετώπιζα τους γονείς μου με τρόμαζε. Είχα μάθει από την παιδική μου ηλικία να αποφεύγω να ταράζω τα νερά, να είμαι η καλή κόρη που δεν δημιουργεί προβλήματα, αλλά ένιωθα επίσης μια αυξανόμενη αίσθηση ότι η συνέχιση αυτού του μοτίβου θα ήταν πιο επιζήμια μακροπρόθεσμα. Όχι μόνο οικονομικά, αλλά και συναισθηματικά. Αυτό που δεν γνώριζαν οι γονείς μου, αυτό που δεν είχα πει σε κανέναν εκτός από τη Μάντισον και την Τέιλορ, ήταν ότι το δώρο των $90.000 στον Κάιλ δεν ήταν η μόνη σημαντική οικονομική εξέλιξη στην οικογένειά μας. Είχα κρύψει ένα δικό μου μυστικό, το οποίο επρόκειτο να αλλάξει τα πάντα. 6 μήνες πριν από το περιστατικό με την προκαταβολή, είχα πάρει μια απόφαση που θα άλλαζε την πορεία του οικονομικού μου μέλλοντος. Μετά από χρόνια αποταμίευσης, έρευνας και σχεδιασμού, αγόρασα το πρώτο μου επενδυτικό ακίνητο, μια μικρή πολυκατοικία 3 διαμερισμάτων σε μια ανερχόμενη γειτονιά του Σικάγο. Η διαδικασία ήταν εξαντλητική και συναρπαστική. Πέρασα τα Σαββατοκύριακα ξεναγώντας ακίνητα με το μεσίτη μου, τα βράδια αναλύοντας τις πιθανές αποδόσεις και αμέτρητα μεσημεριανά διαλύματα σε τηλεφωνήματα με μεσίτες ενυπόθηκων δανείων. Αξιοποίησα την εξαιρετική μου πιστοληπτική ικανότητα και την αξία του διαμερίσματός μου για να εξασφαλίσω χρηματοδότηση. Η προκαταβολή, $120.000,
αντιπροσώπευε χρόνια επιθετικής αποταμίευσης και κάποιες στρατηγικές κινήσεις καριέρας, συμπεριλαμβανομένης μιας αλλαγής θέσης εργασίας 2 χρόνια νωρίτερα που συνοδεύτηκε από σημαντική αύξηση του μισθού. Δεν είπα στην οικογένειά μου για αυτή την επένδυση για διάφορους λόγους. Πρώτον, ήξερα ότι οι γονείς μου δεν τα καταλάβαιναν ή δεν θα ενέκριναν. Πάντα έβλεπαν τα ακίνητα ως κάτι που αγοράζεις όταν οικοκυρεύεσαι, όχι ως επενδυτικό μέσο. Δεύτερον, είχα κουραστεί να μειώνουν τα επιτεύγματά μου ή να τα ανακατευθύνουν σε συζητήσεις για τον Γκάιλ. Και τρίτον, ήθελα κάτι που να είναι εντελώς δικό μου, μια επιτυχία που δεν θα υποβαλόταν στην κρίση της συγκρίσης τους. Το ακίνητο είχε αποδώσει πέρα από τις προσδοκίες μου. Και οι 3 μονάδες ήταν κατηλημμένες από αξιόπιστους ενοικιαστές, και μετά τις πληρωμές υποθήκης και τα έξοδα συντήρησης, απέδιδα περίπου $2.500 μηνιαίο παθητικό εισόδημα. Δεν ήταν ακόμα χρήματα που άλλαζαν τη ζωή μου, αλλά αντιπροσώπευαν την αρχή για κάτι σημαντικό, την οικονομική ανεξαρτησία όχι μόνο από την παραδοσιακή απασχόληση, αλλά και από τις οικογενειακές προσδοκίες. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν την αποκάλυψη της προκαταβολής, βρήκα τον εαυτό μου να επιστρέφει στις σκέψεις αυτής της επένδυσης όλο και περισσότερο. Το παθητικό εισόδημα αντιστοιχούσε σχεδόν σε αυτό που έστελνα στους γονείς μου κάθε μήνα. Η συμμετρία δεν μου είχε διαφύγει. Είχα δημιουργήσει μια εναλλακτική οικονομική ροή που θα μπορούσε να αντικαταστήσει αυτό που αποστραγγιζόταν από τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Ένα βράδυ, μετά από άλλο ένα τηλεφώνημα με τη μητέρα μου που κατέληξε με την αναφορά της ότι χρειάζονταν επιπλέον χρήματα για επισκευές αυτοκινήτων, κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας μου με το φορητό υπολογιστή μου και τα οικονομικά έγγραφα απλωμένα γύρω μου. Άρχισα να συντάσσω μια επιστολή προς τους γονείς μου, όχι ένα email, όχι ένα κείμενο, αλλά μια πραγματική επιστολή που θα διατύπωνε με σαφήνεια αυτό που έπρεπε να πω χωρίς να με διακόπτουν ή να με απορρίπτουν. Αγαπητή μαμά και μπαμπά, έγραψα, έχω σκεφτεί πολύ για την οικογενειακή μας δυναμική και τις οικονομικές μας διευθετήσεις. Ειδικά υπό το φως της γενναιόδωρης δωρεάς σας στον Γκάιλ, θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σας σχετικά με τα συναισθήματά μου και τις αποφάσεις μου για το μέλλον. Εξήγησα πως η διαφορετική μεταχείρισή τους προς εμένα και τον Γκάιλ με είχε επηρεάσει σε όλη μου τη ζωή. Περιέγραψα λεπτομερώς την οικονομική υποστήριξη που είχα προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια, ενώ είχα λάβει ελάχιστα ανταλλάγματα. Περιέγραψα τα οδυνηρά σχόλια σχετικά με τις φιλοδοξίες και τις επιλογές της ζωής μου. Το πιο σημαντικό, περιέγραψα την απόφασή μου να σταματήσω τη μηνιαία οικονομική στήριξη. Αυτή δεν είναι μια απόφαση που πήρε ελαφρά την καρδία ή από κακία, συνέχισα. Πρόκειται για την καθιέρωση υγιών ορίων και την αναγνώριση της αξίας μου. Σας αγαπώ και τους δύο και θα είμαι πάντα εκεί για πραγματικές έκτακτες ανάγκες, αλλά δεν μπορώ πλέον να είμαι το δίχτυ οικονομικής ασφάλειας, ενώ οι δικές μου ανάγκες και στόχοι απορρίπτονται ως λιγότερο σημαντικοί από εκείνους του Κάιλ. Η συγγραφή της επιστολής ήταν καθαρτική, φέρνοντας διάβγεια στα συναισθήματα που είχα καταπιέσει για χρόνια. Την αναθεώρησα αρκετές φορές, προσπαθώντας να διασφαλίσω ότι ήταν ειλικρινής χωρίς να είναι σκληρή, σταθερή χωρίς να είναι εκδικητική. Η Μάντισον και η Τέιλο διάβασαν τα προσχέδια, προσφέροντας προτάσεις και υποστήριξη. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να το κάνεις αυτό με επιστολή? Ρώτησε η Μάντισον όταν της έδειξε την τελική έκδοση. Μου φαίνεται ότι είναι κάτι που πρέπει να γίνει αυτοπροσώπως. Έχω προσπαθήσει να κάνω αυτές τις συζητήσεις αυτοπροσώπως, εξήγησα. Πάντα εκτροχιάζονται. Ο μπαμπάς αμήνεται, η μαμά γίνεται συναισθηματική, και ξαφνικά απολογούμε που το ανέφερα. Μια επιστολή εξασφαλίζει ότι μπορώ να πω όλα όσα πρέπει να πω. Το Σαββατοκύριακο πριν σχεδιάσω να ταχυδρομήσω την επιστολή, πέρασα ώρες εξετάζοντας την οικονομική μου κατάσταση. Το επενδυτικό ακίνητο είχε καλή απόδοση. Το ταμείο έκτακτης ανάγκης μου ήταν σταθερό και οι λογαριασμοί συνταξιοδότησής μου ήταν σε καλό δρόμο. Είχα δημιουργήσει ασφάλεια για τον εαυτό μου, παρά τα εμπόδια, όχι λόγω της οικογενειακής υποστήριξης. Αυτή η συνειδητοποίηση έφερε τόσο υπερηφάνεια όσο και θλίψη. Υπερηφάνεια για όσα είχα καταφέρει ανεξάρτητα, θλίψη που έπρεπε να παλέψω τόσο σκληρά για όσα έβγαιναν εύκολο στον Γκάιλ. Αλλά έφερε επίσης αποφασιστικότητα, μια ξεκάθαρη κατανόηση ότι έπρεπε να σπάσω αυτό το μοτίβο, όχι μόνο για την οικονομική μου υγεία, αλλά και για τη συναισθηματική μου ευημερία. Ταχυδρόμησα την επιστολή την Τρίτη το πρωί, στέλνοντας τη με συστημένη επιστολή, ώστε να ξέρω πότε θα την έπαιρναν. Στη συνέχεια περίμενα, βιώνοντας ένα περίεργο μείγμα άγχους και ανακούφισης. Ομικρομετώνω τι κι αν συνέβαινε στη συνέχεια, είχε επιτέλους πει την αλήθεια μου. 3 ημέρες αργότερα, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν ο πατέρας μου, με τη φωνή του σφιγμένη από ελεγχόμενο θυμό. Πρέπει να μιλήσουμε για το γράμμα σου, είπε. Η μητέρα σου είναι πολύ αναστατωμένη. Είμαι σίγουρος ότι είναι, απάντησα, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά παρά τις προσπάθειές μου να παραμείνω ήρεμη. Αλλά όλα όσα έγραψα είναι αλήθεια και πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Όχι από το τηλέφωνο, επέμεινε. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα έχουμε μια οικογενειακή συνάντηση. Οικογενειακή συνάντηση. Ο ίδιος ο όρος ήταν αποκαλυπτικός. Στο σπίτι μας, οι οικογενειακές συναντήσεις συγκαλούνταν όταν ο πατέρας μου ήθελε να αντιμετωπίσει κάτι που θεωρούσε προβληματικό. Δεν ήταν τόσο συζητήσεις όσο διαλέξεις, αλλά δεν ήμουν πια ένα παιδί που μπορούσε να με καλέσει και να με μαλώσει. Μπορώ να έρθω το απόγευμα του Σαββάτου, είπα, αλλά μπαμπά, αυτό δεν θα είναι σαν τις οικογενειακές συναντήσεις που είχαμε όταν μεγάλωνα. Έχω πάρει την απόφασή μου σχετικά με την οικονομική υποστήριξη, και αυτό δεν αλλάζει.
αυτό που πρέπει να συζητήσουμε είναι γιατί δημιουργήθηκε αυτή η κατάσταση εξ αρχής. Η σιωπή του μίλησε για πολλά. Τελικά, είπε, να είσαι εδώ στις 2 και έκλεισε το τηλέφωνο. Εκείνο το βράδυ, τηλεφώνησα στον Κάιλ για να τον ενημερώσω. Τα πράγματα μπορεί να γίνουν τεταμένα αυτό το Σαββατοκύριακο, τον προειδοποίησα. Αποφάσισα να σταματήσω να στέλνω χρήματα στη μαμά και τον μπαμπά κάθε μήνα και δεν το πήραν καλά. Η απάντηση του Κάιλ με εξέπληξε. Δεν σε κατηγορώ, είπε ήσυχα. Σκεφτόμουν πολύ το θέμα της προκαταβολής. Δεν είναι σωστό που μας αντιμετωπίζουν διαφορετικά. Η αναγνώρισή του, μετά από χρόνια που είτε δεν είχα προσέξει είτε δεν είχα σχολιάσει τη διαφορετική μεταχείριση των γονιών μας, έφερα προσδόκητα δάκρυα στα μάτια μου. Σας ευχαριστώ που το είπατε αυτό, κατάφερα. Με θέλεις εκεί το Σάββατο, μου πρότεινε. Για υποστήριξη. Το σκέφτηκα, αλλά τελικά αρνήθηκα. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να χειριστώ μόνη μου. Αλλά το να ξέρω ότι καταλαβαίνει σημαίνει πολλά. Καθώς πλησίαζε το Σάββατο, προετοιμάστηκα για την αντιπαράθεση με την ίδια σχολαστικότητα που εφάρμοζα στις παρουσιάσεις της δουλειάς. Συγκέντρωσα έγγραφα σχετικά με τις οικονομικές μου συνεισφορές όλα αυτά τα χρόνια. Εξασκήθηκα στις απαντήσεις στα επιχειρήματα που περίμενα. Έκανα ακόμη και παιχνίδι ρόλων για τη συζήτηση με τον Τέιλορ, ο οποίος έκανε μια ενοχλητικά ακριβή απομίμηση του απορριπτικού τόνου του πατέρα μου. Η διαδρομή προς το Λάνσινγκ το πρωί του Σαββάτου ήταν διαφορετική από κάθε προηγούμενο ταξίδι προς το σπίτι. Για πρώτη φορά, δεν φοβόμουν να απογοητεύσω τους γονείς μου ή να ζητήσω την έγκρισή τους. Πήγαινα ως ενήλικας που είχε πάρει μια δύσκολη, αλλά αναγκαία απόφαση. Όμικρον με τόνο, τι κι αν συνέβαινε σε αυτή την οικογενειακή συνάντηση, ήξερα ότι προστάτευα κάτι ουσιαστικό. Το δικαίωμά μου να με εκτιμούν ισότιμα. Έφτασα στο σπίτι των γονιών μου ακριβώς στις 2 η ώρα, μπαίνοντας στο δρόμο πίσω από το σχολαστικά συντηρημένο φόρτ του πατέρα μου. Η οικειότητα της σκηνής. Τα κρεμαστά καλάθια με τα γεράνια που φύτευε η μητέρα μου κάθε άνοιξη, τον γκαζόν που είχε κουρευτεί σε τέλειες διαγώνιες λωρίδες, ερχόταν σε έντονη αντίθεση με την ανοικιότητα του σκοπού μου. Δεν ήρθα εδώ για ένα γιορτινό δείπνο ή μια περιστασιακή επίσκεψη. Ήμουν εδώ για να αλλάξω ριζικά τη σχέση μου με τους γονείς μου. Η μητέρα μου άνοιξε την πόρτα πριν προλάβω να χτυπήσω, με την έκφρασή της να είναι ένα μείγμα πληγής και αγανάκτησης. Ο πατέρας σου είναι στο σαλόνι, είπε ως χαιρετισμό, και απομακρύνθηκε χωρίς τη συνηθισμένη αγκαλιά. Την ακολούθησα μέσα, παρατηρώντας το επίσημο σκηνικό. Είχαν τοποθετήσει 2 καρέκλες απέναντι από το καναπέ, δημιουργώντας μια διαμφισβήτητη δυναμική εμείς εναντίον σας. Ο πατέρας μου καθόταν άκαντα στην πολυθρόνα του, με το γράμμα μου ορατό στο τραπεζάκι του καφέ ανάμεσά μας. Κάθισε, Χέδερ, είπε, δείχνοντας προς τον καναπέ. Κάθισα, τοποθετώντας την τσάντα μου δίπλα μου. Περιείχε τα οικονομικά αρχεία που είχα φέρει, αν και όλο και περισσότερο αμφέβαλα ότι θα έκαναν κάποια διαφορά. Δεν καταλαβαίνω πώς μπόρεσες να γράψεις αυτά τα πράγματα, άρχισε η μητέρα μου, με τη φωνή της να τρέμει. Μετά από όλα όσα κάναμε για σένα, σου δώσαμε ένα καλό σπίτι, στηρίξαμε την εκπαίδευσή σου, υποστηρίξατε την εκπαίδευση του Κάιλ, διόρθωσα απαλά. Αποφοίτησα με $50,000 σε φοιτητικά δάνεια που αποπλήρωσα μόνη μου, ο πατέρας μου έσκυψε μπροστά. Να το πάλι, αυτή η συνεχή σύγκριση με τον αδελφό σου. Κάναμε όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορούσαμε με όμικρον με τόνο, τι είχαμε εκείνη την εποχή. Όταν ο Κάιλ πήγε στο κολέγιο, η οικονομική μας κατάσταση ήταν διαφορετική. Ήταν, ρώτησα. Γιατί από μικρομετώνω τι θυμάμαι, μου είπες ρητά ότι ο Κάιλ χρειαζόταν πλήρη υποστήριξη επειδή είχε υποχρεώσεις με τον baseball που τον εμπόδιζαν να δουλέψει, ενώ οι ακαδημαϊκές μου σπουδές θα ήταν μια χαρά ακόμα και αν έπρεπε να δουλεύω με μερική απασχόληση. Αυτή ήταν η πραγματικότητα της κατάστασης. Επέμεινε. Ο Κάιλ είχε διαφορετικές ανάγκες, πήρα μια βαθιά ανάσα. Ας αφήσουμε στην άκρη το κολέγιο για μια στιγμή. Τι γίνεται με τα $90,000 που μόλις του έδωσες για την προκαταβολή ενός σπιτιού? Πριν από 4 χρόνια, όταν ζήτησα βοήθεια για την αγορά του διαμερίσματός μου, μου είπες ότι ήμουν πολύ φιλόδοξη για γυναίκα και ότι θα έπρεπε να επικεντρωθώ στην εξέβρεση συζύγου ανταυτού. Η μητέρα μου μετακινήθηκε άβολα. Δεν το είπαμε έτσι. Το είπατε, μαμά. Αυτά ήταν τα ακριβή σας λόγια. Και όμως, τα τελευταία 3 χρόνια, δεν είχες κανένα πρόβλημα να δέχεσαι $2,000 μηνιαίως από αυτή την υποτιθέμενα υπερβολικά φιλόδοξη κόρη. Ώστε περί αυτού πρόκειται, είπε ο πατέρας μου, με τον τόνο του να σκληραίνει. Τα χρήματα. Μετά από όλα όσα έχουμε κάνει για σένα, κρατάς λογαριασμό σαν λογιστής. Αυτό δεν έχει να κάνει με το να κρατάς λογαριασμό, απάντησα, παλεύοντας να διατηρήσω την ψυχραιμία μου. Έχει να κάνει με την αναγνώριση ενός μοτίβου όπου οι επιλογές και τα επιτεύγματά μου υποτιμώνται σταθερά, ενώ του Κάιλ γιορτάζονται και υποστηρίζονται. Και ναι, έχει να κάνει με την υποκρισία του να επικρίνει τη φιλοδοξία μου, ενώ επωφελείται από τις οικονομικές απολαβές της. Ποτέ δεν σας ζητήσαμε αυτά τα χρήματα, διαμαρτυρήθηκε αδύναμα η μητέρα μου. Δεν το κάνατε, όταν ο μπαμπάς έπαθε την καρδιακή προσβολή, μου τηλεφωνήσατε συγκεκριμένα για να μου πείτε ότι δεν είχατε χρήματα για τους ιατρικούς λογαριασμούς. Από τότε,
Κάθε μήνα μου θυμίζατε τα έξοδα για τις συνταγές και τα έξοδα του σπιτιού. Τα περασμένα Χριστούγεννα, ο μπαμπάς μίλησε για πρόωρη συνταξιοδότηση επειδή, και παραθέτω, η Χέδερ μας έχει καλύψει. Το πρόσωπο του πατέρα μου κοκκίνησε. Αυτό ήταν ένα αστείο. Αλήθεια, επειδή έχω συνεισφέρει σχεδόν $70,000 σε αυτό το νοικοκυριό τα τελευταία 3 χρόνια. Σχεδόν όσα έδωσες μόλις τον Γκάιλ. Η διαφορά είναι ότι τα χρήματα πήγαν από μένα σε σένα, όχι το αντίθετο. Μια τεταμένη σιωπή γέμισε το δωμάτιο. Η μητέρα μου ταμπονάρισε τα μάτια της με ένα χαρτομάντιλο. Ο πατέρας μου με κοιτούσε σαν να έβλεπε έναν ξένο. Αυτό που δεν φαίνεται να καταλαβαίνεις, συνέχισα πιο ήσυχα, είναι ότι ποτέ δεν με πείραξε να βοηθήσω. Αυτό που με ενοχλεί είναι τα διπλά πρότυπα. Αυτό που με πειράζει είναι να μου λένε ότι η φιλοδοξία μου είναι κατά κάποιο τρόπο λάθος ή μη θηλυκή, και στη συνέχεια η ίδια φιλοδοξία να γίνεται βολική όταν ωφελεί όλους τους άλλους. Οπότε μας αποκόπτεις, απέτησε ο πατέρας μου. Τους ίδιους τους γονείς, επειδή βοηθήσαμε τον αδελφό σου να αγοράσει ένα σπίτι. Θέτω όρια, διευκρίνησα. Και ναι, η προκαταβολή για τον Γκάιλ ήταν το σημείο καμπής. Όχι επειδή του ζηλεύω τα χρήματα, αλλά επειδή ανέδειξε τόσο ξεκάθαρα το πόσο διαφορετικά μας βλέπεις, ο Γκάιλ αξίζει υποστήριξη για τις επιλογές της ζωής του. Προφανώς. Εγώ δεν το αξίζω. Δεν έχουμε τα χρήματα για να σε βοηθήσουμε όπως βοηθήσαμε τον Γκάιλ, είπε η μητέρα μου. Είχαμε ιατρικούς λογαριασμούς, επισκευές στο σπίτι, λογαριασμούς που πληρώνω εγώ, παρενέβηκα εγώ. Και αυτό ακριβώς θέλω να πω. Βρήκατε $90,000 για τον Γκάιλ, ενώ εξαρτιόσασταν από τις δικές μου μηνιαίες εισφορές. Από πού προήλθαν αυτά τα χρήματα, αν είσαι οικονομικά τόσο πιεσμένη, οι γονείς μου αντάλλαξαν άβολα βλέμματα. Είχαμε αποταμιεύσεις, μουρμούρισε ο πατέρας μου. Αποταμιεύσεις που θα μπορούσατε να είχατε χρησιμοποιήσει για τα δικά σας έξοδα αντί να βασίζεστε σε μένα, τόνισα. Οι αποταμιεύσεις που θα μπορούσατε να είχατε μοιράσει στα παιδιά σας. Δεν χρειάζεστε τη βοήθειά μας, αναφώνησε ο πατέρας μου, με την απογοήτευσή του να βράζει. Κοίτα πως είσαι με τη φανταχτερή σου δουλειά στο Σικάγο. Ο Κάιλ και η Τζέσικα μόλις ξεκίνησαν. Χρειάζονται την όθηση. Δεν χρειαζόμουν βοήθεια πριν από 4 χρόνια. Όταν αγόραζα το διαμέρισμά μου. Δεν χρειαζόμουν βοήθεια όταν πνιγόμουν στο χρέος των φοιτητικών δανείων. Η αλήθεια είναι, μπαμπά, ότι ποτέ δεν είδες τους στόχους μου ως άξιος υποστήριξης. Αυτό δεν είναι αλήθεια, επέμεινε η μητέρα μου. Πάντα ήμασταν περήφανοι για σένα. Περήφανοι όταν σας βολεύει, είπα σιγά σιγά. Περήφανοι όταν χρειάζεσαι οικονομική βοήθεια. Αλλά όχι τόσο περήφανοι ώστε να στηρίζετε τις επιλογές μου με τον τρόπο που στηρίζετε τις επιλογές του Κάιλ. Ο πατέρας μου σηκώθηκε απότομα και περπάτησε στο δωμάτιο. Αυτό είναι γελίο. Έρχεσαι εδώ μέσα με τα λογιστικά σου φύλλα και τους υπολογισμούς σου, αντιμετωπίζοντας την οικογένεια σαν κάποιο είδους επιχειρηματική συμφωνία. Τώρα επιδεικνύεσαι για το φανταχτερό σου διαμέρισμα και την καριέρα σου, ενώ ο αδελφός σου προσπαθεί να χτίσει μια απλή ζωή με την Τζέσικα. Δεν επιδεικνύομαι. Επισημαίνω την ασυνέπεια στον τρόπο που μας συμπεριφέρεσαι. Ίσως αν είχατε κάνει διαφορετικές επιλογές, αν είχατε εγκατασταθεί εδώ. Αν είχατε κάνει οικογένεια, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά, πρότεινε η μητέρα μου, με τον τόνο την να καθιστά σαφές ότι εξακολουθούσε να πιστεύει ότι η πορεία της ζωής μου ήταν κατά κάποιο τρόπο λανθασμένη. Κάτι μέσα μου έσπασε. Οι επιλογές μου με έκαναν οικονομικά ανεξάρτητη. Οι επιλογές μου επέτρεψαν να σε βοηθήσω όταν το χρειαζόσουν, και οι επιλογές μου με οδήγησαν στην αγορά ενός επενδυτικού ακινήτου πριν από 6 μήνες, το οποίο ήδη αποφέρει περισσότερα μηνιαία έσοδα από αυτά που σου έστελνα. Η αίθουσα σώπασε. Οι γονείς μου με κοίταζαν με δυσπιστία. Αγόρασες ένα επενδυτικό ακίνητο, ρώτησε τελικά η μητέρα μου. Γιατί δεν μας το είπες, θα μας υποστήριζες, ή θα αμφισβητούσατε γιατί μια ανήπαντρη γυναίκα χρειάζεται εισόδημα από ενίκιο, θα γιόρταζες αυτό το επίτευγμα ή θα έβρισκες τρόπο να το συγκρίνεις δυσμενώς με κάτι που έκανε ο Καλ. Η έκφραση του πατέρα μου άλλαξε από σοκ σε απόρριψη, ώστε περί αυτού πρόκειται. Επιδεικνύεις την επιτυχία σου. Προσπαθώντα να μας κάνεις να νιώσουμε άσχημα που βοηθήσαμε τον αδελφό σου. Όχι, μπαμπά. Προσπαθώ να σας κάνω να καταλάβετε ότι πέτυχα όχι λόγω της υποστήριξής σας, αλλά παρά την απουσία της, και προσπαθώ να σας κάνω να καταλάβετε ότι το να συνεχίσω να σας στηρίζω οικονομικά ενώ εσείς απορρίπτετε τις επιλογές μου δεν είναι κάτι που είμαι πλέον πρόθυμος να κάνω. Η μητέρα μου άρχισε τώρα να κλαίει στα σοβαρά. Δεν καταλαβαίνω γιατί είσαι τόσο σκληρός. Είμαστε οι γονείς σου. Δεν είμαι σκληρή, μαμά. Είμαι ειλικρινής. Και βάζω όρια που έπρεπε να έχουν τεθεί εδώ και χρόνια. Δεν περιμέναμε ποτέ να είσαι τόσο επιτυχημένη, παραδέχτηκε μέσα από τα δάκρυα. Τα κορίτσια στην οικογένειά μας απλά δεν το έκαναν. Πιστεύαμε ότι κάποια στιγμή θα νοικοκυρευόσουν, θα έκανες οικογένεια. Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, είπα ήσυχα. Ποτέ δεν περιμένατε να πετύχω, οπότε ποτέ δεν υποστηρίξατε την πορεία μου όπως υποστηρίξατε την πορεία του Κάιλ. Τον προετοιμάζατε να γίνει ο οικογενειακός τροφοδότης. Ενώ αντιμετωπίζατε τις φιλοδοξίες μου ως μια προσωρινή φάση, ο πατέρας μου ξανακάθισε βαριά, δείχνοντας ξαφνικά μεγαλύτερος από τα 65 του χρόνια. Ώστε αυτό ήταν, μας κόβεις οικονομικά επειδή βοηθήσαμε τον αδελφό σου.
Σταματάω τις μηνιαίες πληρωμές επειδή έχουν γίνει μια προσδοκία αντί για βοήθεια έκτακτης ανάγκης και επειδή αποτελούν μέρος ενός μοτίβου όπου η επιτυχία μου απορρίπτεται και αξιοποιείται ταυτόχρονα. Θα εξακολουθώ να είμαι εδώ για πραγματικά επίγοντα περιστατικά, μπαμπά. Δεν σε εγκαταλείπω. Απλώς αρνούμαι να συνεχίσω να επιτρέπω μια ανθυγιεινή δυναμική. Το υπόλοιπο της οικογενειακής συνάντησης αποτελούνταν κυρίως από το κλάμα της μητέρας μου και τον πατέρα μου να εναλλάσσεται μεταξύ αμυντικών επιχειρημάτων και ενοχικών σχολείων για χάρη στα παιδιά. Διατήρησε τη θέση μου ήρεμα αλλά σταθερά, ούτε υψώνοντας τη φωνή μου ούτε υποχωρώντας. Καθώς ετοιμαζόμουν να φύγω, ο πατέρας μου έριξε κάτι που προφανώς θεωρούσε αποχαιρετιστήριο. Όταν μεγαλώσεις και μείνεις μόνος, μπορεί να μετανιώσεις που έδιωξες τη μόνη οικογένεια που έχεις. Σταμάτησα στην πόρτα. Δεν σε διώχνω, μπαμπά. Ζητώ να μου φέρεσαι με τον ίδιο σεβασμό και την ίδια υποστήριξη που μου δίνεις εσύ, Κάιλ. Η επιλογή να ανταποκριθεί σε αυτό το αίτημα ή όχι είναι δική σου. Εκείνο το βράδυ επέστρεψα στο Σικάγο με ένα περίεργο μείγμα συναισθημάτων. Θλίψη για τη σχέση που ήθελα, αλλά ποτέ δεν είχα πραγματικά, ανακούφιση που επιτέλους είπα την αλήθεια μου και μια εκπληκτική αίσθηση ελαφρότητας. Ο μικρομετώνω, τι και αν ακολουθούσε θα ήταν δύσκολο, αλλά για πρώτη φορά στην ενήλικη ζωή μου, είχα αρνηθεί να δεχτώ λιγότερα από όσα μου άξιζαν από τους ανθρώπους που θα έπρεπε να με εκτιμούν περισσότερο, οι εβδομάδες που ακολούθησαν την αντιπαράθεση πέρασαν μέσα σε μια παράξενη σιωπή. Οι γονείς μου δεν τηλεφώνησαν, ούτε κι εγώ. Τον πρώτο μήνα, έπιασα τον εαυτό μου να πιάνει το τηλέφωνό μου πολλές φορές για να κάνει τη συνηθισμένη μεταφορά στο λογαριασμό τους. Η συνήθεια αυτή ήταν τόσο βαθιά ριζωμένη που το να τη σταματήσω ένιωθα σωματικά άβολα, αλλά έμεινα σταθερή, υπενθυμίζοντας τον εαυτό μου ότι αυτό το όριο ήταν απαραίτητο όχι μόνο για την οικονομική μου υγεία αλλά και για τη συναισθηματική μου ευημερία. Αρχικά, η σιωπή ήταν σχεδόν πιο δύσκολη από μικρομετώνω τι ήταν η σύγκρουση. Επί 32 χρόνια, ανεξάρτητα από το πόσο τεταμένη γινόταν η σχέση μας, δεν είχα ποτέ χάσει εντελώς την επαφή με τους γονείς μου, ακόμη και κατά τη διάρκεια του πανεπιστημίου, όταν τα τηλεφωνήματα ήταν τεταμένα και οι επισκέψεις αμήχανες, υπήρχε πάντα κάποια επικοινωνία. Η πλήρης απουσία επαφής άφηνε τώρα ένα κενό για το οποίο δεν ήμουν απόλυτα προετοιμασμένη. Για να αντιμετωπίσω τη συναισθηματική αναταραχή, άρχισα να πηγαίνω σε έναν θεραπευτή, τον Dr. Brennan, ο οποίος ειδικεύεται στη δυναμική της οικογένειας. Οι εβδομαδιαίες συνεδρίες μας έγιναν σανίδα σωτηρίας καθώς επεξεργαζόμουν δεκαετίες ισορρευμένου πόνου και προσδοκιών. Αυτό που βιώνεται είναι πολύ συνηθισμένο στα ενήλικα παιδιά που θέτουν όρια με τους γονείς για πρώτη φορά, εξήγησε κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας. Συχνά υπάρχει μια διαδικασία πένθους, όχι μόνο για την τρέχουσα σχέση που επαναπροσδιορίζεται, αλλά και για τη σχέση που ποτέ δεν είχατε και πάντα θέλατε. Αυτή η πλαισίωση με βοήθησε να κατανοήσω την πολυπλοκότητα των συναισθημάτων μου. Η θλίψη δεν αφορούσε μόνο την τρέχουσα αποξένωση, αλλά την αναγνώριση ότι ίσως οι γονείς μου δεν ήταν ποτέ ικανοί να μου δώσουν την ανεφόρον υποστήριξη που επιθυμούσα. Το πιο δύσκολο σημείο που εξομολογήθηκα κατά τη διάρκεια μιας άλλης συνεδρίας είναι να αναρωτιέμαι εάν αντιδρώ υπερβολικά. Πράγματι, μου παρήχαν ένα σταθερό σπίτι, τα βασικά αγαθά πρώτης ανάγκης. Σε σύγκριση με τα παιδικά χρόνια πολλών ανθρώπων, τα δικά μου ήταν προνομιούχα. Η υλική σταθερότητα και η συναισθηματική υποστήριξη είναι διαφορετικά πράγματα, επισήμανε η Dr. Brennan. Μπορείτε να είστε ευγνώμονες για αυτά που σας παρήχαν, αναγνωρίζοντας ταυτόχρονα τι έλειπε. Και οι δύο πραγματικότητες μπορούν να υπάρχουν ταυτόχρονα. Έξω από τη θεραπεία, στηρίχθηκα σε μεγάλο βαθμό στο δίκτυο υποστήριξης που είχα χτίσει για τον εαυτό μου. Η Μάντισον και η Τέιλορ με επισκέπτονταν τακτικά, παρέχοντας περισπασμούς όταν χρειαζόταν και υπομονετική ακρόαση όταν χρειαζόμουν να επεξεργαστώ. Η ομάδα μου στη δουλειά έγινε μια άλλη πηγή απροσδόκητης υποστήριξης όταν τελικά μοιράστηκα κάποια από αυτά που περνούσα. Οι γονείς μου πάντα έλεγαν ότι οι φιλόδοξες γυναίκες καταλήγουν μόνες. Το είπα στη Μάντισον κατά τη διάρκεια μιας από τις συναντήσεις μας για δείπνο, και αυτή τη στιγμή, αυτή η προφητεία μοιάζει να αυτοεκπληρώνεται, μόνο που δεν είσαι μόνη σου, αντέτεινα αποφασιστικά. Έχεις εμάς, τους συναδέλφους σου που σε σέβονται, τους ενοικιαστές σου που σε εκτιμούν ως δίκαιο ιδιοκτήτη. Το να είσαι αποξενωμένος από την οικογένεια δεν σημαίνει ότι είσαι μόνος, σημαίνει ότι περιβάλλεστε από ανθρώπους που επιλέγουν να είναι στη ζωή σας και όχι από εκείνους που συνδέονται μόνο με υποχρεώσεις. Περίπου 2 μήνες μετά την αντιπαράθεση, χτύπησε το τηλέφωνό μου με τον αριθμό του Κάιλ. Του είχα στείλει περιστασιακά μηνύματα κατά τη διάρκεια της σιωπής, κρατώντας τη σχέση μας χωριστά από τη σύγκρουση με τους γονείς μας. Αλλά οι κλήσεις του ήταν σπάνιες. «Γεια σου», είπε όταν απάντησα, με τη φωνή του διστακτική. «Έχεις χρόνο να μιλήσουμε?» Για την επόμενη ώρα, ο Κάιλ και εγώ είχαμε την πιο ειλικρινή συζήτηση της ενήλικης ζωής μας. Παραδέχτηκε ότι πάντα είχε μια αμυδρή επίγνωση της διαφορετικής μεταχείρισης των γονιών μας, αλλά το είχε βρει πιο εύκολο να μην το παραδεχτεί. Υποθέτω ότι ένιωθα ένοχος, εξομολογήθηκε. Ήξερα ότι είχα ευκαιρίες και υποστήριξη που δεν είχατε εσείς. Αλλά ήταν ευκολότερο να προσποιούμε ότι ήταν φυσιολογικό παρά να το αμφισβητώ. Αυτό δεν ήταν δίκαιο απέναντί σου. Ήσουν κι εσύ παιδί, του υπενθύμησα, δεν ήταν δική σου ευθύνη να διορθώσει τις προκαταλήψεις των γονιών μας, ίσως όχι τότε, αλλά τώρα είμαι ενήλικας. Και το να δέχεσαι αυτή την προκαταβολή χωρίς να αναγνωρίζεις τι συνέβη με το διαμέρισμά σου. Αυτό δεν ήταν σωστό. Η αναγνωρίση του ήταν πιο υπουλωτική από μικρομετών ότι περίμενα. Για χρόνια, αναρωτιόμουν αν αντιδρούσα υπερβολικά.
αν οι διαφορές που αντιλαμβανόμουν ήταν υπερβολικές λόγω της δικής μου ευαισθησίας. Τον ακούω τον Κάιλ να επιβεβαιώνει την πραγματικότητα της διαφορετικής μας μεταχείρισης, επικύρωσε συναισθήματα που είχα αμφισβητήσει για δεκαετίες. Μίλησα με τη μαμά και τον μπαμπά. Συνέχισε. Τους μίλησα πραγματικά για το πόσο φέρθηκαν. Δεν πήγε καλά στην αρχή. Ο μπαμπάς αμήνθηκε. Η μαμά έκλαψε. Αλλά νομίζω ότι αρχίζουν να συνειδητοποιούν ότι τα έκαναν θάλασσα. Δεν ήμουν έτοιμη να ελπίζω πάρα πολύ. Τι σε κάνει να το λες αυτό? Ο μπαμπάς μου έκανε ερωτήσεις για την επενδυτική σου περιουσία. Όχι απορριπτικές ερωτήσεις. Φαινόταν να ενδιαφέρεται πραγματικά για το πώς το έκανες. Και η μαμά παραδέχτηκε ότι ποτέ δεν ενθάρρυναν τις φιλοδοξίες σου όπως έκαναν τις δικές μου, ήταν ένα μικρό πράγμα. Αλλά το γεγονός ότι μιλούσαν για μένα, σκεπτόμενοι αυτά που είχα πει, σήμαινε κάτι. Όχι αρκετό για να αποκαταστήσει αμέσως ο μικρομετόνο τι είχε χαλάσει. Αλλά ίσως αρκετά για να ξεκινήσει μια νέα, πιο ειλικρινή συζήτηση. Μια εβδομάδα αργότερα, ο Καλ τηλεφώνησε ξανά με νέα που με σόκαραν. Είχε αποφασίσει να επιστρέψει τη μισή προκαταβολή στους γονείς μας. Η Τζέσικα και εγώ το συζητήσαμε. Και δεν μου φαίνεται σωστό να τα κρατήσω όλα, εξήγησε. Μπορούμε να καταβάλουμε μικρότερη προκαταβολή ή να κοιτάξουμε λιγότερο ακριβά σπίτια. Με αυτόν τον τρόπο, αν η μαμά και ο μπαμπάς αποφασίσουν ποτέ να σε βοηθήσουν με κάτι, τα χρήματα είναι εκεί. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό, Κάιλ, διαμαρτυρήθηκα. Δεν πρόκειται να σε τιμωρήσω ή να σε αναγκάσω να επιστρέψεις τα χρήματα. Το ξέρω, απάντησε. Αλλά έχει να κάνει με τη δικαιοσύνη και την αναγνώριση της ανισορροπίας. Εξάλλου, η Τζέσικα και εγώ θα είμαστε μια χαρά. Δεν χρειαζόμαστε $90,000 για να ξεκινήσουμε τη ζωή μας μαζί. Η απόφασή του, η οποία ελήφθη χωρίς πίεση από εμένα, αντιπροσώπευε μια σημαντική αλλαγή στην οικογενειακή μας δυναμική. Για πρώτη φορά, κάποιος άλλος εκτός από εμένα αναγνώριζε την ανισότητα και αναλάμβανε συγκεκριμένα μέτρα για την αντιμετώπιση της. 3 μήνες μετά την αντιπαράθεση, έλαβα ένα γράμμα από τους γονείς μου. Ένα πραγματικό γράμμα. Ακριβώς όπως τους είχα στείλει. Τα χέρια μου έτρεμαν ελαφρώς καθώς το άνοιγα. Χωρίς να ξέρω τι να περιμένω, το γράμμα δεν ήταν μια πλήρης αναγνώριση όλων όσων είχα θέσει. Αλλά ήταν μια αρχή. Ο πατέρας μου έγραφε για τη δική του ανατροφή. Πως ο πατέρας του είχε δώσει έμφαση σε διαφορετικούς ρόλους για τους γιους και τις κόρες. Ποτέ δεν το αμφισβήτησα, παραδέχτηκε. Απλώς συνέχισα το μοτίβο χωρίς να το σκέφτομαι. Η μητέρα μου έγραψε για τους φόβους της για μένα. Ότι μια ζωή με επίκεντρο την καριέρα θα με άφηνε ανικανοποίητη. Ότι είχε πιέσει τα παραδοσιακά μονοπάτια επειδή αντιπροσώπευαν ασφάλεια στο μυαλό της. Ακόμα δεν καταλαβαίνουμε πλήρως όλες τις επιλογές σας. Έγραψαν κοντά στο τέλος. Αλλά αναγνωρίζουμε ότι δεν τους έχουμε δώσει το σεβασμό που τους αξίζει. Ο Κάιλ μας βοήθησε να δούμε πως η διαφορετική μας αντιμετώπιση σας επηρέασε και τους δύο. Δεν ζητάμε να συνεχιστεί η οικονομική στήριξη. Θέλουμε να προσπαθήσουμε πρώτα να ξαναχτίσουμε τη σχέση μας, αν είστε πρόθυμοι. Διάβασα την επιστολή αρκετές φορές. Συζητώντας τη με τη Δόκτωρ Μπρένα στην επόμενη συνεδρία μας, δεν είναι μια πλήρης αναγνώριση όλων όσων συνέβησαν. Το αναγνώρισα, αλλά φαίνεται γνήσιο. Οι σχέσεις δεν αποκαθίστανται συνήθως σε μια δραματική στιγμή, μου υπενθύμησε. Είναι μια διαδικασία μικρών βημάτων, ειδικά όταν τα μοτίβα έχουν εδραιωθεί επί δεκαετίες. Αποφάσισα να τους απαντήσω με μια πρόσκληση να με επισκεφθούν στο Σικάγο, μια ουδέτερη περιοχή όπου θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε την ανοικοδόμηση χωρίς να πέσουμε σε παλιά μοτίβα. Προς εκπληξή μου, δέχτηκαν. Αυτή η πρώτη επίσκεψη ήταν αμήχανη. Οι συνομιλίες ήταν τραβηγμένες και προσεκτικές. Τους έδειξα το διαμέρισμά μου και, με κάποιο δισταγμό, το επενδυτικό μου ακίνητο. Ο πατέρας μου έκανε πρακτικές ερωτήσεις σχετικά με τη διαδικασία αγοράς και τη χρηματοδότηση. Η μητέρα μου θαύμασε τον τρόπο με τον οποίο είχα διακοσμήσει τις μονάδες για να προσελκύσω καλούς ενοικιαστές. Κανείς από τους δύο δεν ενστερνίστηκε πλήρως τις επιλογές μου, αλλά έκανα μια προσπάθεια να τις κατανοήσουν. Πριν φύγουν, ο πατέρας μου έδωσε έναν φάκελο. Μέσα ήταν μια επιταγή για $45,000, τα μισά από όσα είχαν δώσει στον Κάιλ. Δεν είναι το ίδιο με το να σε στηρίζω από την αρχή, είπε περίπου, αλλά είναι μια αρχή. Ήμουν διχασμένος σχετικά με το αν θα την αποδεχόμουν. Από τη μία πλευρά, ένιωθα ότι ήταν μια σημαντική αναγνώριση της ανισότητας στην υποστήριξή τους. Από την άλλη, είχα ήδη εδραιώσει την οικονομική μου ανεξαρτησία και δεν ήμουν σίγουρη ότι ήθελα να επαναφέρω τα χρήματα στη θεραπευτική μας σχέση. Μετά από σκέψη, αποφάσισα να δεχτώ την επιταγή, αλλά όχι για τον εαυτό μου. Ανταυτού, τη χρησιμοποίησα ως αρχικό κεφάλαιο για κάτι που έγινε, απροσδόκητα σημαντικό. Ένα ταμείο υποτροφιών για νεαρές γυναίκες που επιδιώκουν πτυχή επιχειρήσεων και επιχειρηματικότητας, ιδίως εκείνες που δεν έχουν οικονομική στήριξη από την οικογένειά τους. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου οικογενειακής ανασυγκρότησης, σημειώθηκε μια άλλη απροσδόκητη εξέλιξη. Σε ένα συνέδριο μάρκετινγκ στη Βοστόνη, γνώρισα τον Λόγκαν Κάμπελ,
διευθυντή ψηφιακού μάρκετινγκ για μια εταιρεία βιώσιμων οικοδομικών υλικών. Αυτό που ξεκίνησε ως επαγγελματική σύνδεση εξελίχθηκε σε φιλία και τελικά σε κάτι περισσότερο. Σε αντίθεση με τους προηγούμενους άντρες με τους οποίους είχα βγει ραντεβού, ο Λόγκαν βρήκε τη φιλοδοξία και την ανεξαρτησία μου ελκυστική και όχι εκφοβιστική. Η μητέρα μου ήταν σαν εσένα, μου είπε κατά τη διάρκεια ενός από τα πρώτα μας ραντεβού, φιλόδοξη, ανεξάρτητη, αποφασισμένη. Μου δίδαξε ότι αυτές οι ιδιότητες κάνουν κάποιον πιο ενδιαφέροντα, όχι λιγότερο θηλυκό. Για πρώτη φορά, έχτιζα μια σχέση με κάποιον που εκτιμούσε ακριβώς τα κομμάτια του εαυτού μου που οι γονείς μου είχαν προσπαθήσει να καταπιέσουν. Δεν ήταν ακόμα αρκετά σοβαρή ώστε να τον συστήσω στην οικογένειά μου, αλλά αντιπροσώπευε μια άλλη μορφή θεραπείας. Την αναγνώριση ότι το να είμαι ο αυθεντικός μου εαυτός δεν θα οδηγούσε στη μοναξιά που είχαν προβλέψει οι γονείς μου. 6 μήνες μετά την αντιπαράθεσή μας, η σχέση μου με τους γονείς μου παρέμενε ένα έργο σε εξέλιξη. Καλύτερη από πριν, αλλά ακόμα εύθραυστη, ακόμα απαιτούσε συνειδητή προσπάθεια από όλες τις πλευρές. Ο Κάιλ και η Τζέσικα αγόρασαν ένα πιο ταπεινό σπίτι από μικρομετόνο τι είχαν αρχικά σχεδιάσει, χρησιμοποιώντας μόνο το μέρος του δώρου που κράτησαν. Οι γονείς μου είχαν προσαρμοστεί στο να ζουν χωρίς την οικονομική μου υποστήριξη, κάνοντας κάποιες αλλαγές στον προϋπολογισμό και ο πατέρας μου έπιασε δουλειά μερικής απασχόλησης που πραγματικά του άρεσε. Το πιο σημαντικό, μάθαμε να επικοινωνούμε με ειλικρίνεια. Αντί να πέφτουμε σε παλιά μοτίβα προσδοκιών και δυσαρέσκειας. Δεν ήταν τέλειο, και ίσως να μην ήταν ποτέ τέλειο, αλλά ήταν πιο υγιές από μικρομετόνο τι είχαμε πριν. Οι οικογένειες είναι περίπλοκες. Μου υπενθύμησε η Δόκτωρ Μπρέναν κατά τη διάρκεια μιας από τις τελευταίες τακτικές συνεδρίες μας. Ο στόχος δεν είναι η τελειότητα, αλλά η ανάπτυξη. Και με αυτό το μέτρο, έχετε όλοι σας σημειώσει αξιοσημείωτη πρόοδο. Κοιτάζοντας πίσω στο ταξίδι από εκείνη τη μοιραία ανακοίνωση του δείπνου μέχρι το σημείο που βρισκόμασταν τώρα, μπορούσα να δω την αλήθεια στα λόγια της. Το μονοπάτι δεν ήταν γραμμικό και η θεραπεία δεν είχε έρθει με το δραματικό τρόπο που θα ήλπιζα κάποτε. Αντίθετα, είχε έρθει σε μικρές στιγμές κατανόησης, σε προσεκτικές συζητήσεις, σε όρια που τηρήθηκαν και σε νέα πρότυπα που δημιουργήθηκαν. Η οικογένεια που είχα τώρα δεν ήταν αυτή που είχα φανταστεί ως παιδί, αλλά εξελισσόταν σε κάτι πιο αυθεντικό. Και ίσως το πιο σημαντικό, είχε επιτέλους μάθει ότι η αξία μου δεν εξαρτιόταν από την επικύρωσή τους. Ήταν μέσα μου από την αρχή, περιμένοντας να αναγνωριστεί. Οι 6 μήνες έγιναν ένας χρόνος. Και η νέα οικογενειακή δυναμική που είχαμε δημιουργήσει συνέχισε να εξελίσσεται. Αυτό που κάποτε ήταν μια συγκλονιστική ρήξη είχε σταδιακά μετατραπεί σε ένα διαφορετικό είδος σχέσης, όχι τέλειο, αλλά πιο ειλικρινές και ισορροπημένο από πριν. Οι γονείς μου επισκέπτονταν πλέον το Σικάγο ένα τρίμηνο, μένοντας σε ένα ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης και όχι μαζί μου, ένα μικρό όριο που βοηθούσε στη διατήρηση της νέας μας ισορροπίας. Κατά τη διάρκεια αυτών των επισκέψεων, εξερευνούσαμε την πόλη, τρώγαμε σε εστιατόρια που πρότεινα εγώ και κάναμε συζητήσεις που θα ήταν αδιανόητες πριν από την αντιπαράθεση. Η πιο σημαντική αλλαγή ήρθε απροσδόκητα κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στην Άνοιξη. Τρώγαμε δεκατιανό σε μια παραποτάμια καφετέρια όταν ο πατέρας μου ανέφερε την επενδυτική μου περιουσία. Η μητέρα σου και εγώ μιλούσαμε, είπε, αφήνοντας κάτω το φλιτζάνι του καφέ του. Το κτίριο που αγόρασες είναι εντυπωσιακό. Ο τρόπος με τον οποίο ερεύνησες τη γειτονιά. Προέβλεψες τα έσοδα από τα ενοίκια, διαχειρίστηκες την ανακαίνιση εντός του προϋπολογισμού. Αυτές είναι οι ικανότητες που δεν ενθαρρύναμε ποτέ σε σένα, η μητέρα μου έγνεψε συμφωνώντας. Κάναμε λάθος, Χέδερ. Ήμασταν τόσο επικεντρωμένοι στο πως νομίζαμε ότι θα έπρεπε να μοιάζει η ζωή σου, που μας διέφυγε να δούμε τα γνήσια ταλέντα σου. Η αναγνωρίση τους, που έγινε χωρίς προτροπή σε μια περιστασιακή συζήτηση, σήμαινε περισσότερα από την επιταγή που μου είχαν δώσει την προσεκτικά διατυπωμένη επιστολή. Αντιπροσώπευε μια θεμελιώδη αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο με έβλεπαν, όχι ως κόρη που είχε παρεκκλίνει από τις προσδοκίες τους, αλλά ως ενήλικη που οι διαφορετικές επιλογές της άξιζαν σεβασμό. Αυτή η αλλαγή έγινε ακόμη πιο εμφανής όταν η αξία της επενδυτικής μου περιουσίας αυξήθηκε δραματικά μετά την ανακοίνωση μιας μεγάλης εταιρείας τεχνολογίας για ένα νέο συγκρότημα γραφείων στη γειτονιά. Αυτό που ήταν μια σταθερή επένδυση έγινε μια εξαιρετική επένδυση, σχεδόν διπλασιάζοντας την αξία του μέσα σε 18 μήνες από την αγορά. Όταν μοιράστηκα αυτά τα νέα, η αντίδραση του πατέρα μου δεν ήταν η απόρριψη που ίσως περίμενα στο παρελθόν. Αντιθέτως, έκανε προσεκτικές ερωτήσεις σχετικά με το αν σκόπευα να πουλήσω και να αξιοποιήσω το κεφάλαιο για πρόσθετα ακίνητα ή να το κρατήσω μακροπρόθεσμα. Συζητήσαμε τα ποσοστά κεφαλαιοποίησης και τις προβλέψεις για την αύξηση της αξίας. Συζητήσεις που δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα είχα με τον άντρα που κάποτε μου είπε ότι η ιδιοκτησία ακινήτων δεν ήταν προτεραιότητα για τις γυναίκες. Ο Κάιλ και η Τζέσικα καλωσόρισαν το πρώτο τους παιδί, μια κόρη με το όνομα Έμα, περίπου εκείνη την εποχή. Κατά τη διάρκεια μιας από τις τακτικές μας τηλεφωνικές κλήσεις, ο Κάιλ μοιράστηκε κάτι που έδειξε πόσο είχε αλλάξει η οικογενειακή μας ιστορία. Μιλούσε στην Έμα χθες το βράδυ, ενώ η Τζέσικα ξεκουραζόταν, μου είπε. Πραγματικά? Απλά ανούσιες μορουδιακές κουβέντες. Αλλά έπιασα τον εαυτό μου να της λέει ότι θα μπορούσε να μεγαλώσει και να γίνει επιτυχημένη σαν τη θεία της Χέδερ. Ότι θα μπορούσε να είναι έξυπνη και ανεξάρτητη και να χτίσει κάτι δικό της. Τα λόγια του έφεραν απροσδόκητα δάκρυα. Θα γίνεις υπέροχος πατέρας, Κάιλ. Προσπαθώ να είμαι συνειδητοποιημένος για τα μηνύματα που της στέλνω, συνέχισε. Δεν θέλω να μεγαλώσει με τους περιορισμούς που είχαμε εμείς, και μιας και το έφερε η κουβέντα, η Τζέσικα και εγώ μιλήσαμε.
Θέλουμε να επιστρέψουμε τα υπόλοιπα χρήματα της προκαταβολής στη μαμά και τον μπαμπά. Κάιλ, δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Ήθελα να σε βοηθήσουν. Το ξέρω, αλλά και πάλι νιώθω άνισα. Εξάλλου, τα πάμε καλά τώρα. Η Τζέσικα πήρε αυτή την προαγωγή και η νέα μου περιοχή πωλήσεων αποδίδει πάνω από τους στόχους. Μπορούμε να διαχειριστούμε την υποθήκη μας και χωρίς την ενίσχυση. Η απόφασή του αντανακλούσε μια νέα συνειδητοποίηση που είχε αναπτυχθεί μετά την αντιπαράθεσή μας. Μια αναγνώριση των προνομίων και μια επιθυμία να δημιουργήσει μια πιο δίκαιη οικογενειακή δομή. Όταν επέστρεψε τα υπόλοιπα χρήματα, οι γονείς μας δεν ήξεραν ακριβώς πώς να αντιδράσουν. Τελικά, αποφάσισαν να τα μοιραστούν, δημιουργώντας κεφάλαια για το κολέγιο της Έμα και τη Χω μελλοντικά εγγόνια, μια χειρονομία που θα ωφελούσε εξίσου και τις δύο γραμμές της οικογένειάς μας. Η δική μου οικονομική κατάσταση συνέχισε να ευημερεί. Με την επιτυχία του πρώτου μου επενδυτικού ακινήτου, είχα αξιοποιήσει την αυξημένη αξία του για να αγοράσω ένα δεύτερο, μικρότερο κτίριο. Το παθητικό μου εισόδημα ξεπερνούσε πλέον τα μηνιαία μου έξοδα, δημιουργώντας μια ελευθερία που κάποτε μόνο ονειρευόμουν. Αντί να κρατήσω την επιτυχία για τον εαυτό μου, αποφάσισα να τη χρησιμοποιήσω με έναν τρόπο που ένιωθα ότι είχε νόημα. Επέκτηνα το ταμείο υποτροφιών που είχα δημιουργήσει, συνεργαζόμενοι με την τοπική Ένωση Γυναικείων Επιχειρήσεων για τον εντοπισμό υποψηφίων. Η πρώτη δικαιούχος ήταν μια 19χρονη γυναίκα, της οποίας οι γονείς είχαν αρνηθεί να υποστηρίξουν το πτυχίο της στις επιχειρήσεις, επιμένοντας να ακολουθήσει την εκπαίδευση την νοσηλευτική. Βοηθώντας την να ακολουθήσει τις φιλοδοξίες της παρά την οικογενειακή αντίσταση, ένιωσα σαν να θεραπεύω τις δικές μου πληγές του παρελθόντος. Ο Λόγκαν και εγώ συνεχίσαμε να βγαίνουμε, με τη σχέση μας να βαθαίνει σε κάτι ουσιαστικό. Ήρθε μαζί μου σε μια οικογενειακή γιορτή ευχαριστειών, η πρώτη φορά που έφερα κάποιον στο σπίτι μετά από χρόνια. Παρακολουθώντας τον αλληλεπιδρά με τους γονείς μου, παρατήρησα πως ενίσχυε διακριτικά τα επιτεύγματα και τη συζήτησή μου, αντιμετωπίζοντας οποιασδήποτε παλιές συνήθειες τις οποίες οι γονείς μου γλίστρισαν με ήπια ανακατεύθυνση. Η υποστήριξή του δεν ήταν επειδή χρειαζόμουν προστασία, αλλά επειδή εκτιμούσε πραγματικά αυτό που είχα χτίσει. Η οικογένειά σου έχει διανύσει πολύ δρόμο, παρατήρησε καθώς επιστρέφαμε στο Σικάγο. Ο μπαμπάς σου μου έκανε 3 ερωτήσεις για τα ακίνητα που νοικιάζεις και μόνο μία για το πότε μπορεί να παντρευτούμε. Γέλασα, εκτιμώντας την κατανόηση της σημασίας του. Πριν από 1 χρόνο, η αναλογία θα ήταν αντίστροφη. Στη δουλειά μου, έβλεπα τον εαυτό μου να έλκεται όλο και περισσότερο από την καθοδήγηση νεότερων γυναικών στην εταιρεία, ιδίως εκείνων που περιηγούνταν σε τμήματα όπου κυριαρχούσαν οι άντρες ή αντιμετώπιζαν προκαταλήψεις παρόμοιες με αυτές που είχα βιώσει εγώ. Μια νεαρή συνεργάτιδα μου εκμυστηρεύτηκε ότι οι γονείς της αμφισβητούσαν την αφοσίωσή της σε μια απαιτητική καριέρα, προτείνοντάς της να επιλέξει κάτι πιο κατάλληλο για την ενδεχόμενη μητρότητα. Οι γονείς μου έλεγαν παρόμοια πράγματα, της είπα. Αλλά η καταλληλότητα δεν έχει να κάνει με το φύλο. Έχει να κάνει με το πάθος και την ικανότητα. Αν το μάρκετινγκ σας προκαλεί και σας γεμίζει, αυτό είναι που έχει σημασία. Αυτές οι σχέσεις καθοδήγησης έγιναν απροσδόκητα ικανοποιητικές, παρέχοντας την ευκαιρία να μετατρέψω τις δικές μου οδυνηρές εμπειρίες σε καθοδήγηση που μπορεί να βοηθήσει άλλους να αποφύγουν παρόμοιες δυσκολίες. Ανέπτυξα μια φήμη ως κάποιος που υπερασπιζόταν το ταλέντα ανεξαρτήτως φύλου, γεγονός που έφερε πιο διαφορετικούς υποψηφίους στην ομάδα μου και τελικά ενίσχυσε τη δημιουργική μας παραγωγή, καθώς πλησίαζε η δεύτερη επέτειος της οικογενειακής μας αντιπαράθεσης, αναλογίστηκα το ταξίδι που είχαμε διανύσει. Η ρήξη που είχε φανεί τόσο καταστροφική ήταν στην πραγματικότητα αναγκαία. Ένα σπάσιμο ανθυγιεινών προτύπων που επέτρεψε σε κάτι πιο υγιές να αναπτυχθεί στη θέση του. Οι γονείς μου δεν τα καταλάβαιναν ποτέ πλήρως όλες τις επιλογές μου, αλλά είχαν μάθει να τις σέβονται. Ο Κάιλ είχε αναπτύξει μια επίγνωση των προνομίων που θα διαμόρφωνε τον τρόπο με τον οποίο μεγάλωνε την κόρη του, και εγώ είχα επιτέλους μάθει ότι τον υπερασπίζω με την αξία μου δεν ήταν εγωιστικό. Ήταν απαραίτητο. Κατά τη διάρκεια της καλοκαιρινής επίσκεψης των γονιών μου, καθίσαμε στο μπαλκόνι του διαμερίσματός μου με θέα τον ορίζοντα του Σικάγο, απολαμβάνοντας το ζεστό βράδυ. Η μητέρα μου πλησίασε προσδόκητα και μου έπιασε το χέρι. «Θέλω να ξέρεις κάτι», είπε ήσυχα. Σκεφτόμουν πολύ αυτό που λέγαμε για τις φιλόδοξες γυναίκες που καταλήγουν μόνες, κοιτάζοντας τη ζωή σου τώρα, την επιτυχία σου, τη σχέση σου με το Λόγκαν, τους φίλους σου. Το πώς βοήθησες εκείνη τη φοιτήτρια με την υποτροφία. Έκανα λάθος. Η φιλοδοξία σου δεν σε απομόνωσε, έχτισε μια ζωή που προσελκύει ανθρώπους που σε εκτιμούν για αυτό ακριβώς που είσαι. Τα λόγια της δεν ήταν μια δραματική συγγνώμη ή μια πλήρης αναγνώριση όλων όσων είχαν συμβεί μεταξύ μας. Αντιπροσώπευαν όμως κάτι ίσως πιο πολύτιμο, γνήσια ανάπτυξη και επανεξέταση βαθιά ριζωμένων πεποιθήσεων. Ο πατέρας μου έγνεψε δίπλα της, με τον τυπικό στοικισμό του να μαλακώνει από κάτι που θα μπορούσε να είναι δάκρυα στη γωνία των ματιών του. «Είμαστε περήφανοι για σένα, Χέδερ», πρόσθεσε απλά. «Όχι για να πικάρουμε τη φιλοδοξία σου, αλλά για αυτό που έκανες με αυτήν». Εκείνη η στιγμή στο μπαλκόνι δεν έσβησε ως διαμαγείας δεκαετίες περίπλοκων οικογενειακών δυναμικών. Εξακολουθούσαμε να έχουμε αμήχανες συζητήσεις και περιστασιακές παρεξηγήσεις, αλλά η θεμελιώδης αλλαγή στο πώς με έβλεπαν εκείνοι και πώς έβλεπα τον εαυτό μου σε σχέση με εκείνους είχε δημιουργήσει χώρο για μια σχέση που βασιζόταν στον αμοιβαίο σεβασμό και όχι τις προσδοκίες και τις υποχρεώσεις.
Το ταξίδι από εκείνη την οδυνηρή αποκάλυψη στο δείπνο μέχρι το σημείο όπου βρισκόμασταν τώρα μου είχε διδάξει μαθήματα που ήλπιζα να μεταφέρω μπροστά, ότι η αληθινή υποστήριξη προέρχεται από το σεβασμό των επιλογών, ακόμη και όταν αυτές διαφέρουν από τις δικές σας. Ότι η οικονομική βοήθεια με όρους δεν είναι στην πραγματικότητα καθόλου βοήθεια, ότι το να υπερασπίζεσαι την αξία σου μπορεί να προκαλεί προσωρινό πόνο, αλλά αποτρέπει βαθύτερες, πιο μακροχρόνιες ζημίες και, ίσως το πιο σημαντικό, ότι ποτέ δεν είναι αργά για να επαναπροσδιορίσει τις οικογενειακές σχέσεις με πιο υγιείς όρους. Καθώς κοιτάζω τη ζωή μου τώρα, την καριέρα που έχω χτίσει, τις επενδύσεις που παρέχουν ασφάλεια, το ταμείο υποτροφιών που βοηθάει άλλους να χαράξουν το δικό τους μονοπάτι, τη σχέση με το Logan Wilt που βασίζεται στον αμοιβαίο σεβασμό, και ναι, την εξελιγμένη αν και ατελή σχέση με την οικογένειά μου, αναγνώρισα ότι τίποτα από όλα αυτά δεν θα υπήρχε αν συνέχιζα να αποδέχομαι λιγότερα από όσα μου άξιζαν. Το να υπερασπιστώ τον εαυτό μου δεν είχε να κάνει μόνο με τα χρήματα ή τη δικαιοσύνη. Αφορούσε τη διεκδίκηση του δικαιώματος να ορίζω εγώ η ίδια την επιτυχία και την αξία μου. Για όσους από εσάς παρακολουθείτε και μπορεί να παλεύετε με παρόμοιες οικογενειακές δυναμικές ή άνηση μεταχείριση, ελπίζω η ιστορία μου να προσφέρει κάποια προοπτική. Η δημιουργία ορίων δεν έχει να κάνει με την τιμωρία. Έχει να κάνει με τη δημιουργία των συνθηκών κάτω από τις οποίες μπορούν να υπάρξουν υγιείς σχέσεις. Μερικές φορές το πιο αγαπησιάρικο πράγμα που μπορείτε να κάνετε, τόσο για τον εαυτό σας όσο και τελικά για την οικογένειά σας, είναι να αρνηθείτε να συμμετέχετε σε μοτίβα που μειώνουν την αξία σας. Ποια είναι η δική σας εμπειρία με την οικονομική δυναμική της οικογένειας? Έχετε χρειαστεί ποτέ να θέσετε δύσκολα όρια με αγαπημένα σας πρόσωπα? Μοιραστείτε τις ιστορίες σας στα σχόλια παρακάτω. Η εμπειρία σας μπορεί να βοηθήσει κάποιον άλλον που αντιμετωπίζει παρόμοιες προκλήσεις. Μην ξεχάσετε να γίνετε συνδρομητές αν θέλετε να ακούσετε περισσότερους προβληματισμούς σχετικά με τις οικογενειακές σχέσεις, την οικονομική ανεξαρτησία και την προσωπική ανάπτυξη. Σας ευχαριστώ που ακούσατε την ιστορία μου και να θυμάστε, η αξία σας δεν καθορίζεται από την αναγνωρίση της από τους άλλους. Υπάρχει ανεξάρτητα, περιμένοντας εσάς να τη διεκδικήσετε.